Κύριε Μαυρίκη, το ΔΕΚ, πείτε μας εσύ τι ακριβώς εκπροσωπεί και αν βλέπετε ότι υπάρχουν διαρροές είτε από το ΔΙΣ είτε και από το ΕΛΑΜ προς το νεοσύστατο κόμμα σας. Θα συμφωνήσω ότι είμαστε τρία διαφορετικά κινήματα, κόμματα. Γι' αυτό και έχουμε δημιουργηθεί. Ιδεολογικά ανήκουμε και εμείς στη δεξιά, εθνικόφρονες παρατάξεις. Άλλωστε, πολλοί από εμάς προερχόμαστε από κάποιους χώρους. Είδαμε και το είδε και όλος ο κόσμος να μειώνονται τα ποσοστά των δεξιών κομμάτων και όχι μόνο, που αυτό σημαίνει ότι δίνει χώρο σε άλλους με πιο καθαρές απόψεις, αρχές, αξίες να δοκιμάσουν και αν μπορέσουν να τις φέρουν στο Κοινοβούλιο. Πιστεύω ότι διαβάζοντας το καταστατικό και την προκήρυξη μας, κάποιος θα δει τους πυλώνες, τις αξίες, της ηθικής που βασιζόμαστε και απευθυνόμαστε στους Ορθόδοξους Έλληνες απανταχού που θέλουν να ζήσουν ελεύθεροι, με ασφάλεια, χωρίς εγγυήσεις σε αυτόν τον τόπο. Γι' αυτόν και έχουμε δημιουργήσει.